Χρειάζεστε κάτι, κύριε? Γνωρίζεις ποιος είμαι, Θεοφανό? Ένας ξένος που ήρθε να χτίσει μια εκκλησία. Εγώ δεν είμαι κάποια σημαντική. Όλοι οι άνθρωποι είναι σημαντικοί. Ενωμένη θα είναι η καρδιά σου με μιαν άλλη καρδιά, καθαρή και γεμάτη αγάπη για σένα. Και όταν θα συναντηθούν τα βλέμματά σας όπως πρέπει και το καταλάβεις, να τον ακολουθήσεις. Το φως σου θα είναι αυτός ο άνθρωπος. Τα κατάλαβε όλα μόνη της, με άγγιξε, τα κατάλαβε όλα. Τι σου προκαλώ ακριβώς? Οργή. Με εξοργίζεις που δεν μιλάς καθαρά. Και αυτή η ελπίδα καρποφόρησε μέσα από εκείνη. Από αυτό το άγγιγμα. Δεν αξίζει. Αξίζει. Ούτε στο Θεό δεν πίστευα. Το θεωρούσα αδυναμία να αναποθέτεις τη μοίρα σου σε κάτι άγνωστο και μακρινό. Και τώρα κρέμουμε από τα χείλη ενός κοριτσιού που έχει ένα χάρισμα ανεξήγητο. Έχω παρατηρήσει βέβαια πόσο με αποφεύγεις τις τελευταίες μέρες. Ίσως τελικά γίνονται θαύματα. Μπορεί και να γίνονται. You taught me the courage of stars before you left. How light Αγαπιέστε, λες δεν είναι? Εκείνον είμαι σίγουρος, αν και δεν μιλάει πολύ. Κι εγώ τον αγαπάω. even after death with shortness of breath. Και λίγο πλούτσιμια. Explain Δεν ενδιαφέρομαι μόνο. Την νοιάζομαι. Την αγαπάω. how rare and beautiful it is to even exist. I couldn't help but ask you to say it all again. Μέσα στην αγκαλιά σου βρήκα την απόλυτη ευτυχία. Βρήκα ελευθερία. I'd give anything to hear you say it one more time. That the universe was made just to be seen by my eyes. That I couldn't help but ask you to say it all again. Δεν θέλω να κινδυνεύσεις άλλο εξαιτίας μου. Συμφωνεί. You say it one more time. That the universe was made just to be seen by my eyes. Ετούτη είναι το ριζικό σου. Η πιο μεγάλη πληγή και η πιο μεγάλη αγάπη. Φύλαξε τη. I'll explain Σ' αγαπώ. the infinite. Το μόνο όνειρο που είναι αληθινό είναι το δικό μας. Θα είμαστε μαζί, θα ζήσουμε μαζί. Το πιστεύω. Το πιστεύω, καρδιά μου. Σου είχα πει, στο μόνο όνειρο που θέλω να ζήσω είναι το δικό μας. Το εννοούσα. Το
ξέρω, καρδιά μου. Θέλω να χαθώ μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Μαζί σου. Είμαι έτοιμος να τα παρατήσω όλα και να φύγω μαζί σου. Γιατί το μόνο χρέος που έχω πια είναι να ακολουθήσω την καρδιά μου και η καρδιά μου είσαι εσύ. Ταξίζω όλα αυτά που αφήνεις για χάρη μου. Αξίζεις τα πάντα. Κάναμε τόσο δρόμο για να ανακαλύψουμε ότι είμαι ένας λάσκαρης και εσύ μια γερακάρισα. Αιώνιοι εχθροί. Ποτέ δεν θα είμαι γερακάρισα. Ποτέ. Ούτε εγώ λάσκαρης. Και δεν θα ξανακάνω το ίδιο λάθος. Όπου είσαι εσύ θα είμαι κι εγώ. Πρέπει να ήσασταν πολύ ευτυχισμένοι. Πάρα πολύ. Αυτό το παιδί θα το αγκαλιάσω σαν δικό μου. Όπως με μεγάλωσε και η δική μου μάνα. Δεν την ένιαξε που δεν βγήκα από τα σπλάχνα της. Και δεν με νοιάζει ούτε εμένα. Ήρθε το παιδί σου. Το παιδί μας. You taught me the courage of stars before you left. Αυτό με κρατάει. How life Αυτό και εκείνος. carries on. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Κάνε λόγο. Θα έχει γλιτώσει από όλους αυτούς. Δεν πρόλαβα. With shore Хранится ангел мой, оставленный мне Богом. Твой образ я таил в душе моей, залогом всего прекрасного и благости Творца. Είναι δική σου, όπως είμαι κι εγώ, αν με δέχεσαι. Δέχομαι. you to say it all again. I try to write it down. Και Σαμάρ, θέλεις αφαίρεις να κάνει. Θα πάμε στην Οδυσσό όπως σχεδιάζαμε. Θα ζήσουμε μαζί. Θα είμαστε ευτυχισμένοι. Θα μπεις στο καράβι. Θα λατρέψεις την ανοιχτή θάλασσα. Say it all again. I try to write it down. Άνοιξε τα μάτια σου. Η αγνή καρδιά θα σ' αγαπά για πάντα. Και ο Ανδρέη, ναι, μου έδωσε την ελευθερία και με έκανε για πρώτη φορά να αισθανθώ ευτυχισμένη. Καρδιά. Just to be seen by my eyes. Με βρήκες. Θα σε βρίσκω όπου και αν πηγαίνεις. Θα είσαι πάντα εσύ. Δεν θεοφανόμουν και θα σ' αγαπώ. I'll Για πάντα. explain